χαράζει. Ο πρώτος στεναγμός βγαίνει από τα πιο σφιγμένα χείλη. Σαν πεταλούδα στην κάμαρη πετά, ψάχνοντας άνοιγμα να φύγει. Νιώθω να χάνω τι πιστεύω, ο φόβος πάει να τα σβήσει, μα μέσα από όλα κάτι κλέβω, κάτι αποφάσισε να ζήσει. Κάτι το νιώθω επιμένει, το φως της τελευταίας στιγμής, κάτι που τόσα χρόνια παίρνει πάντα το μέρος της ζωής. Με το σώμα στο κενό, η ψυχή στο στόμα, το παιχνίδι παίζεται, παίζεται ακόμα. Μες στα μάτια σου όσο ζω, πίνω φως και χρώμα, το παιχνίδι παίζεται, παίζεται ακόμα. Πέρα από το δρόμο που περνά τα φορτηγά, περιμένει ένα τρένο με το φάρο αναμένο και σφυρίζει ένα τραγούδι από παλιά. Είχε ξεκινήσει όταν πρόλαβα να δω πως το πρώτο το βαγόνι είχε ακόμα το τιμόνι, μα δεν είδα πουθενά τον οδηγό. Πάνω στο τρένο φάντασμα, μες στη νύχτα θα χαθώ, μες στην ερήμο σε ένα πάρτι μαγικό. Πάνω από το κρέμο του ουρανού Σταματήσαμε εδώ, σαν εκπαιδευτάκι, αλλάξουμε μπαταρίες, μέσα στο πουθενά. 30 και κάτι χιλιόμετρα μακριά από την Καλαμπάκα. Σε λίγο αναχωρούμε, κάνει κρύο εδώ, αλλά εντάξει, θα αντέχουμε. Σε λίγο πάμε και καφετάκι στη Καλαμπάκα. Πάμε καλά. Μπαίνουμε σε λίγο τρίκαλα και συνεχίζουμε για καρδίτσα. Όλα καλά. Αέρας πρίμα και πατάμε δυνατά. Τρίκαλα, ερχόμαστε! Ερχόμαστε! Ζωή μου κόψε τη μέρα μου στα δυο. Ζωή μου κόψε να έρθω κι απόψε σαν ναυαγός. Γυρνά στον κόσμο πουθενά, δεν βλέπω ξένο που μένω. Γυρνάω πίσω και από ποιον συναντήσω μαθαίνω. Δίνω, παίρνω, ανασένω, από τα χρώματα πληθαίνω, από τα αρώματα μαγεύομαι και ταξιδεύω. Γυρεύω για όλους μας το ίδιο μορφό, στεγάστρο, φτιάχνω φωτιά για ποιον θέλει κόσμο ατεριασμό. Για τα μάτια είμαστε στα βουνά, πριν τη Λαμία, κοντά στη Μαρκριγάκη. Και στο βράδυ κοιμήθηκα ένα 3ωρο μόνο, γιατί ψιλοπάγωσα τα ξημερώματα. Από στίχους καλύβι ρίχνω το κάστρο σας, τιμνώ του άστρου σας στην κόχη. Γίνομαι άβρα, αλμύρι και στερνό βροχή. Παρέτα όχι και ξεκούρνιασα από αυτή τη γωνία που στο κουφάρι σου. Είναι κανένα 50 χιλιόμετρα μέχρι Λαμία. Πιστεύω σε κανένα 2,5 ώρες θα είμαι εκεί. Το μόνο θέμα είναι μετά τον πρόλογο έχει αέρα σήμερα. Αν είμαι καλά με τον αέρα θα σου άνετα στίβα. Μέχρι τώρα η κούραση δεν με έχει πιάσει. Πάω καλά, φοβάμαι πως μετά το μεσημέρι θα αρχίσω να πέφτω. Αλλά δεν έχει σημασία. Τελική ευθεία για Λαμία, λίγο πριν το γυαλοκράδι. Ο αέρας όμως δεν βοηθάει καθόλου.
γράμματος. Σιγά σιγά. Τώρα θα φτάσουμε πάνω. Κάντε πέρα, κάντε πέρα, κάντε πέρα. Κάντε πέρα, κάντε πέρα, κάντε πέρα, κάντε πέρα και μου τρώτε τον αέρα. Πάτε πάσο, πάτε πάσο, πάτε πάσο ή θα βγω να σας χαλάσω. Μίλησα πάλι με το χθες. Μια ιστορία που έχει χρόνια να φωνάξει. Περνούν ξυστά μου οι απειλές. Μοιάζει γιορτή που προσπαθεί να με τρομάξει. Σαν πια κανάλια τα Είμαστε Κάζα. Πατήσαμε την Αττική τελικά. σε μια πορεία. Πρωινό Παρασκευής, κρύο πρωινό. Ανεβαίνουμε το πρώτο τελευταίο λόφο για να πέσουμε κάτω στη Μάντρα. Περιμένουν τα παιδιά εκεί. Θα συνεχίσουν να πάμε προς Κολαργό και μετά προς Υπουργείο Παιδείας. Όλα καλά. Κοιμήθηκα ένα 2 ώρο και χαλάρωσα. Και στο βράδυ ήμουν πολύ χάλια από τον αέρα. Αλλά τώρα το σώμα έχει ξαναπάρει. Πάμε καλά. Είμαστε προγονείς μιας νέας εποχής. Χορεύω πάλι σε καράβι που βουλιάζει. Γίναμε σκλάβοι, 10 τυπάκων που τον πλανήτη το κρεμάνε σαν μπρελόκ. Θερίζουν πλούτη και σπέρνουν πείνα. Θέλουν να βρουν αυτήν που μέμα στη ρουτίνα. Νοιάζονται τόσο για τα παιδιά σου. Τους ψηφοφόρους που έχεις μέσα στην κοιλιά σου. Θα τους σπουδάσουν, δουλειά να πιάσουν. Και με ρουσφέτια υποκλήσεις να χορτάσουν. Εμείς πονάμε αυτόν τον τόπο. Σφίγγουμε δόντια και λουριά για την Ελλάδα ρε γαμότο. Νομίζουμε ποτέ δεν θα μιλάμε. Όμως τα πρόβατα τους λύκους θα τους φάνε. Γι' αυτό θα ζήσω μέσα στη μέρα. Θέλω τα χέρια να σηκώνω στον αέρα. Θέλω τον ήλιο και οξυγόνο. Γι' αυτό το μέλλον με ελπίδα να ανταμώνω. Αχ Ελλάδα σ' αγαπώ και βαθιά σε ευχαριστώ που με έμαθες ποτέ να μην κολλώ.